Καλησπέρα φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε στο Take It για άλλο ένα επεισόδιο. Ξεκινάμε λοιπόν, έχουμε μείνει στο να ψήσουμε τα λάστιχα, αν θυμάμαι καλά. Τέλος πάντων, έκανα εδώ πέρα μια τρυπούλα, το αποτυχημένο ρηχείο μας, κάποια στιγμή θα το κλείσουμε. Τι άλλο, έξω σας περιμένει μια έκπληξη. Όπως βλέπετε, αυτός ο τοίχος δεν υπήρχε εδώ πέρα την τελευταία φορά, και υπήρχαν δύο πόρτες. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο μία και βλέπετε ένα ξύλο. Η έκπληξη είναι ότι ξεκίνησα να χτίζω το σπίτι, έσκαψα την πλαγιά εδώ. Είναι ακόμα το χωριό όπως το βλέπετε. Έχω βάλει κάποια λαστιχόδεντρα εδώ να μεγαλώνουν, και έφερα μερικά δέντρα λίγο πιο κοντά για να έχουμε ξύλο. Έχω φτιάξει και φτιαράκι σιδερένιο, γιατί δεν παλευόταν να σκάψουμε όλη την πλαγιά με πέτρινα εργαλεία. Λοιπόν, αυτό είναι το σπίτι, δεν είναι τίποτε το ιδιαίτερο προς το παρόν και ούτε στο μέλλον, αν το ολοκληρώσουμε κάποια στιγμή. Προς το παρόν θα ασχοληθούμε με το σκάψιμο, θα πάμε για ανασκαφές. Και πριν ξεκινήσουμε τις ανασκαφές μας, ήθελα να δείξω την τελευταία φορά. Δεν θυμόμουν ακριβώς πως πως γίνεται αυτή η μαύρη πέτρα, και ο τρόπος που τη φτιάχνουμε είναι cobblestone, οπότε απλά την ψήνουμε. Και θα σας δείξω ευθύς αμέσως τι θα γίνει μετά. Εδώ έχω 4 ψημένες ήδη πέτρες, όπως θυμάστε είχα πάρει 8 κομμάτια, και να τις βάλουμε έτσι. Σας δίνουν 4 πέτρες, 4 τούβλα μάλλον, και μοιάζουν κάπως έτσι. Στο ίδιο ακριβώς μοτίβο είναι και τα μαρμάρινα, απλά είναι άσπρα. Οπότε προς το παρόν το σπίτι, γι' αυτό και δεν το προχώρησα και πιο πολύ. Είχα πέτρες να βάλω, αλλά είπα να το σταματήσω κάπου εκεί για να βάλουμε τέτοιες πέτρες καλύτερα για τείχους. Μ' αρέσουν πιο πολύ, εσείς τι λέτε. Αυτές οι πέτρες δεν χρησιμεύουν πουθενά άλλου, είναι καθαρά διακοσμητικές, και αυτές και οι μαρμάρινες, το μάρμαρο δηλαδή που θα βρούμε αργότερα. Απλά το μάρμαρο δεν θέλει ψήσιμο, είναι ένα από τα καλά, και υπάρχει σε αυθονία. Κάποια στιγμή θα πάμε ξανά στο ηφαίστειο να μαζέψουμε, όταν θα έχουμε λίγο καλύτερα εργαλεία. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε προετοιμασία για να πάμε για ανασκαφές. Αυτή εδώ η σκόνη, τι είναι? Όπως βλέπετε εδώ πέρα το εργαλείο μου, τα πέτρινα εργαλεία, αυτό δεν νομίζω, θα το τσεκάρουμε, δεν είμαι σίγουρο γι' αυτό. Αλλά τα κλασικά τα εργαλεία, τα πέτρινα, δεν μιλάμε για το σιδερένιο προς το παρόν, μπορούμε να τα βάλουμε κάπως έτσι, είτε στο crafting bench είτε εδώ, δεν έχει σημασία. Βάζοντας το εργαλείο, ας βάλουμε αυτό, βάζοντας το εργαλείο εδώ πέρα και βάζοντας 3 σκόνες, είτε έτσι, είτε έτσι, είτε έτσι, αρκεί να είναι μαζί στο crafting bench, μας δίνει ξανά το εργαλείο επιδιορθωμένο. Φυσικά στα πέτρινα εργαλεία δεν συμφέρει αυτό, μόνο αν κάνετε ανασκαφές και δεν έχετε μαζί σας ξύλα για να φτιάξετε, οπότε εκεί συμφέρει πάρα πολύ να τα επιδιορθώνετε. Τώρα, πώς φτιάχνετε? Χρειαζόμαστε charcoal, όχι coal, όχι κάρβουνο που από ανασκοφή, αλλά καμένο ξύλο, όπως είχα δείξει σε προηγούμενο επεισόδιο, ένα από αυτό. Και χρειαζόμαστε και πέτρες. Χρειαζόμαστε 8 πέτρες σε αυτή τη μορφή και ένα charcoal, ένα ξυλοκάρβουνο. Λοιπόν, τώρα, αν δεν κάνω λάθος, δεν έχει σημασία πού θα μπει, αρκεί να είναι πάλι όλα μαζί. Και σας δίνει 40 τέτοιες σκόνες. Στην πορεία, ας πάρουμε άλλες 40. Μια χαρά. Στην πορεία θα φτιάξουμε άλλες δύο τέτοιες σκόνες. Μισό λεπτό, να σας δείξω ακριβώς τι εννοώ.
Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η τυρκουάζ και η μπλε. Η μπλε είναι η πιο ακριβή. Προς το παρόν έχουμε φτιάξει την πράσινη, η οποία φτιάχνει το εξής. Στην πορεία θα φτιάξουμε, μόλις βρούμε το πρώτο μας redstone, θα φτιάξουμε την μπλε, η οποία επιδιορθώνει και μεταλλικά αντικείμενα. Και η απόλυτη σκόνη είναι με το διαμάντι και το κάρβουνο. Και σε συνδυασμό αυτών των τριών, καρχήν δεν χρησιμεύουν μόνο στο να φτιάχνουμε εργαλεία. Θα δείτε σε λίγο σε τι χρησιμεύουν. Σε συνδυασμό αυτών των τριών θα φτιάξουμε πολλά πράγματα. Προς το παρόν, ας φτιάξουμε αυτό εδώ που λέγεται Dividing Rod και είναι... Μισό. Χρειαζόμαστε ξυλάκια. Ένα ξυλάκι στη μέση και 8 πράσινες σκόνες γύρω γύρω. Μας δίνει αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ το ξυλάκι είναι κάτι σαν... πώς να το πω, ανιχνευτής μετάλλων, αλλά... όχι ακριβώς, όχι μόνο μετάλλων, κάνοντας κάνοντας δεξί κλικ στο έδαφος σας γράφει αριστερά κάτω την αξία που έχει ο χώρος. Τώρα, αν δεν κάνω λάθος, είναι 3x3x3 στο τετράγωνο, από το τετράγωνο που πατήσατε. Δηλαδή, αν πατούσα εδώ, θα ήταν από αυτό, επί αυτό, επί 3 κάτω, αυτό το τετράγωνο που κάθομαι, και 3 προς τα κάτω, ένα σκύβο, δηλαδή 3x3x3. Τώρα, όπως είδατε, το κάρβουνο που έβαλα εδώ πέρα κάτω, αν προσέξετε, με το που πατάω, εξαφανίστηκε ή δεν εξαφανίστηκε. Μισό λεπτό. Ενδιαφέρον. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό χρησιμοποιούσε κάρβουνο, αλλά μάλλον έχει αλλάξει αυτό εδώ και πολύ καιρό. Τέλος πάντων, αγνοήστε το τα τελευταία 10 δεύτερα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μόλις βρούμε τις υπόλοιπες τις αναβαθμίσεις για τις εικόνες, θα αναβαθμίσουμε και αυτό και θα γίνει μετά η περιοχή που θα ελέγχουμε 16x3x3 και στην πορεία 64x3x3. Τώρα, που μας χρησιμεύει αυτό? Αυτό μας χρησιμεύει στο να βρίσκουμε διαμάντια. Τα διαμάντια έχουν αξία, όπως βλέπετε το νούμερο 1 που γράφει εδώ, έχουν αξία 8.000. Δηλαδή, με το που θα χτυπήσουμε φλέβα, θα μας γράψει εκεί ότι έχουμε 8.000, οπότε θα ξέρουμε προς τα που να σκάψουμε. Προς το παρόν θα το πάρουμε μαζί μας απλά. Πάρουμε μερικά ξύλα μαζί μας. Εδώ. Συγγνώμη. Θα πάρουμε λίγο χώμα. Αυτές τις ψημένες πέτρες τις αφήσουμε. Τι άλλο. Όχι φαΐ, δεν θέλουμε. Έχουμε 3 κοτόπουλα, νομίζω μας τώρα. Αυτά πιστεύω. Ας πάρουμε και αυτό μαζί μας. Αυτό, ποτέ δεν ξέρεις. Ας φτιάξουμε και ένα κομμάτι πανοπλίας ακόμα. Παπούτσια, υποθέτω. 3. Παντελόνι. Φυσικά θα φτιάξουμε παπούτσια και θα φτιάξουμε και μια μεταλλική αξίνα για να βρίσκεται, γιατί χρειάζεται στις ανασκαφές μας. Λοιπόν, κάρβουνο θα χρειαστούμε, ναι, φυσικά θα χρειαστούμε, γιατί πάμε για ανασκαφή και χρειαζόμαστε οπωσδήποτε κάρβουνο. Αν και θα βρούμε, ας φτιάξουμε μερικές δάδες, ας αφήσουμε μερικές από αυτές τις αίδειες που μάζεψα μέσα, και αυτά δεν τα χρειαστούμε τώρα, ούτε αυτό φορέσουμε. Τα ξύλα πάντα χρειάζονται. Τσεκούρι, πάρ' το. Ωραία. Λοιπόν, ας κάνουμε λίγο μια καθάριση εδώ πέρα του τι γίνεται. Ας επιδιορθώσουμε και αυτό και φύγαμε μετά για ένα σκαφί. Οπότε ξεκινάω, αφού κοιμηθούμε. Δεν πρόκειται να ξεκινήσουμε ποτέ για ένα σκαφί. Συγγνώμη λίγο. Οπότε ξεκινάμε για ένα σκαφές. Αν θυμάμαι καλά, κάπου κατά εκεί ήταν
το ρηχείο μας. Λοιπόν, ας προετοιμάσουμε αυτό. Αυτό δεν ήταν το ρηχείο. Α, ναι, αυτό ήταν. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα τα σμαράγδια, τα ρουμπίνια στη συγκεκριμένη περίπτωση. Υπάρχουν και σμαράγδια, γι' αυτό μπερδεύτηκα. Μπορούμε να φτιάξουμε εργαλεία με αυτά. Τα οποία εργαλεία έχουν ακριβώς την ίδια δύναμη με τα διαμαντένια εργαλεία, που ξέρετε, αλλά διαρκούν πολύ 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 λιγότερο. Αλλά γι' αυτό υπάρχει... Οπα, κάτσε να φύγουμε, μην μας την πέσουνε. Γι' αυτό υπάρχει βέβαια και η σκόνη αυτή που σας έδειχνα πριν, για να τα επιδορθώνουμε. Παναγία μου. Οπότε συνεχίζουμε προς τα κάτω, να μαζέψουμε και άλλα μεταλλεύματα. Οπ, εδώ έχουμε μάρμαρο. Και το μάρμαρο 1, 2, 3, 4. Όπως σας είπα και με το άλλο, με την άλλη την πέτρα, μας δίνει αυτό εδώ. Όπως βλέπετε, είναι ακριβώς το ίδιο, απλά άσπρο. Λοιπόν, συνεχίζουμε είναι τις εξικαφές και επιστρέφουμε μετά με ό,τι έχω μαζέψει. Λοιπόν, παιδιά, δεν είμαι πολύ μακριά από την ώρα που σας άφησα. Έσκαβα εδώ τα σίδερα. Έκανα δύο βήματα και βρήκα αυτό εδώ που είναι ουράνιο. Που είναι, να το. Το ουράνιο θα το χρησιμοποιήσουμε αργότερα στο να φτιάξουμε πυρηνικό αντιδραστήρα, όπως σας είχα δείξει στο bonus επεισόδιο. Όσοι δεν το είδατε, μπορείτε να το κοιτάξετε στο κανάλι. Δεν έχω και πολλά βίντεο προς το παρόν, οπότε δεν θα χαθείτε ακριβώς. Νομίζω ότι έχω απεργοποιήσει τώρα το πήρα χαμπάρι. Okay. Οπα, πολύ δυνατά, πολύ δυνατά. Εδώ, καλά είσαι. Λοιπόν, οπότε συνεχίζουμε σε λίγο. Λοιπόν, φίλοι μου, κατέβαινα προς το ρηχείο εδώ και έπεσα πάνω σε αυτό εδώ. Ακούμε πολλά τέρατα γύρω μας. Λοιπόν, επειδή είναι λίγο ανησυχητικά τα πράγματα, ας κατέβουμε λίγο γρήγορα να δούμε τι έχει μέσα στον παόλο. Θα ασφαλίσει από εδώ. Ασφαλίσει και από εδώ. Αυτό δεν είναι καλό. Ας το περιεργοποιήσουμε. Ωραία. Θα πάρουμε ευθύς αμέσως και αυτά. Δεν χωράνε. Πρέπει να απομονωθούμε λίγο. Γρήγορα. Για να τα πάρουμε και αυτά. Ωραία. Τι έχουμε εδώ. Α, okay. Νομίζω ότι τώρα είμαστε ασφαλείς για να κάνουμε τι γίνεται εδώ πέρα. Για να δούμε λοιπόν. Και έχουμε stealing good. Να πω την αλήθεια, αυτό εδώ πέρα δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, φτιάχνεις πανοπλίες με αυτό. Είναι το ατσάλι. Τι άλλο. Τι είναι αυτό. Δεν νομίζω ότι μας χρειάζεται. Μπορούμε να φτιάξουμε πολύ άνετα. Αυτή η δισκέτα είναι η δισκέτα που έχει το λογισμικό, να το πω έτσι, των υπολογιστών σε ένα mod που λέγεται Red Power.
και είναι απαραίτητη για να κάνεις, να ξεκινήσεις ο υπολογιστής. Αλλά αν δεν κάνω λάθος, φτιάχνεται πολύ εύκολα. Ναι, φτιάχνεις μια απλή δισκέτα. Εντάξει, δεν είναι και πολύ ακριβή. Όταν χρειαστεί να τη φτιάξουμε, θα τη φτιάξουμε. Ας πάρουμε τώρα αυτά εδώ. Oh. Και ας ανέβουμε προς τα πάνω, να κλείσουμε και την τρύπα, να φτιάξουμε ξανά όπλο, γιατί δεν μας βλέπω καλά. Και θα χρησιμοποιήσουμε... Δεν είμαστε και πολύ ασφαλείς εδώ, έτσι. Λοιπόν, να φτιάξουμε ένα crafting bench. Ωραία. Το βάλουμε εδώ. Ας βάλουμε και ένα waypoint. Ότι είναι... Τι είναι εδώ? Το σπίτι των zombies. Λοιπόν, το κάνουμε... πράσινο. Έτσι εδώ. Το ιδιαστικό το πράσινο. Αυτό το ιδιαστικό το πράσινο. Έτσι. Το χρώμα των ζόμπις. Αλλά θα το σβήσουμε. Προς το παρόν δεν μας χρειάζεται. Και ας φτιάξουμε ένα όπλο. Λοιπόν, τώρα για να δούμε από αυτά εδώ που είναι. Από αυτά εδώ φτιάχνουμε όπλα. Όχι. Δυστυχώς. Φτιάχνουμε εργαλεία, αλλά όχι όπλα. Από αυτά εδώ. Ούτε. Έχουμε αρκετά μέταλλα όμως, οπότε μπορούμε να φτιάξουμε μεταλλικό. Okay. Τι άλλο. Θα αφήσουμε το ξύλινο έξω και θα φτιάξουμε ένα ζαφυρένιο. Αυτό είναι το ζαφύρι. Αυτό είναι το ρουμπίνι. Και υπάρχει κι άλλο ένα πράσινο, που είναι το σμαράγδι, αν δεν κάνω λάθος. Πλέον δεν νομίζω να κάνω λάθος. Okay. Νομίζω αυτά μέχρι εδώ. Θα πάρουμε και μια από αυτές τις πέτρες για να... Ναι, θα ήταν ωραία αν μπορούσα να τις πάρω. Τι θα ξεφορτωθώ? Κακάο. Αυτό δεν το χρειαστούμε. Οκ, okay, αυτά για τώρα. Συνεχίζω τις ανασκαφές και επιστρέφω αμέσως μετά. Οκ, okay, παιδιά, μόλις βρήκα ένα σπόνερ σκελετών. Κατάφερα να σκοτώσω μερικούς. Παραλίγο να πεθάνω. Έβαλα δάδες. Ουφ, τρόμαξε αρκετά. Οκ. Okay. Ας βάλουμε και αυτά, γιατί είναι σκελετή αυτή. Οκ, okay, ας κλείσουμε και από εδώ. Καλού κακού. Οκ. Okay. Για να δούμε τι έχει εδώ μέσα. Τι μπορώ να πάρω. Αυτό το αφήνουμε, αυτό το βγάζουμε. Αυτό θα το χρειαστώ επιγόντως τώρα. Οκ. Okay. Σπόρους. Αυτά τι είναι? Και που χρησιμεύουν. Α. Λοιπόν. Τα υπόλοιπα πιστεύω ότι θα τα αφήσω εδώ. Έβαλα και εδώ waypoint. Για να δούμε. Συνεχίζουμε προς τα κάτω. Είμαστε στο 19 επίπεδο, όπως βλέπετε πάνω αριστερά. Σχεδόν φτάσαμε στο επίπεδο της λάβας για τα διαμάντια. Ας βάλουμε μερικές δάδες ακόμα. Σιγά σιγά θα πρέπει, εδώ πρέπει να προσέχουμε. Όπως βλέπετε έχω μαζέψει λίγο λάπις λαζούλι, λίγο χρυσό. Α, και είδα και κάτι εκεί πέρα που ξέχασα τώρα, τώρα το θυμήθηκα να το μαζέψω. Αυτό εδώ που είναι το Nicolite, αυτό χρησιμεύει επίσης το Red Power για να φτιάχνουμε πολλά και διάφορα μηχανήματα.
Λοιπόν, για να δούμε, αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Σάπια σάρκα. Αν και όταν πεινάς, όλα ωραία σου φαίνονται. Αλλά σάπια σάρκα, ούτε για αστείο. Αχ, πέσαν κάτω. Θα πέσω. Οκ, okay, ευτυχώς. Ας μην τους παταλάμε άλλο. Ας δούμε λίγο τι μπορούμε να... Μάλλον όχι τι μπορούμε να... Ας φύγουμε από εδώ όσο προλαβαίνουμε. Οκ, okay. Και ήρθε η ώρα να ψάξουμε για διαμάντια. Λοιπόν, ας βγάλουμε, εδώ είναι. Για να δούμε. Ας ξεκινήσουμε από εδώ. Ένα. Δεν είναι η μέρα μας μάλλον. Βασικά, εντάξει, δεν περιμένω να βρω. Είναι 3x3. Πρέπει να βρούμε λίγο redstone καταρχήν. Είναι δυνατόν? Συνήθως redstone έχω τόνους και δεν μπορώ να τα ξεφορτωθώ. Όχι, είναι επιστροφή. Ας μαζέψουμε. Α, αυτό είναι το πόντο. Το emerald, το σμαράγδι που έλεγα, το πράσινο. Στην ουσία το πράσινο, το μπλε και το κόκκινο πετράδι κάνουν ακριβώς τα ίδια, είναι, δεν έχουν διαφορά στα properties. Αυτό εδώ δεν εξήγησα τι είναι, αυτό είναι το tin. Το είδαμε νομίζω και σε προηγούμενο επεισόδιο. Πού πάει αυτό? Συγχωρήστε με για το σκοτάδι που επικρατεί. Απλά δεν έχω και πολλές δάδες μαζί μου για να μπορώ να τις βάζω παντού. Και απορώ βέβαια και πως θα επιστρέψω. Ευτυχώς είμαστε πάνω, ακριβώς κάτω από το χωριό, στο χάρτη. Να είναι καλό το χωριό που υπάρχει, και γιατί κλασικά ξεχνάω να βάλω waypoint. Λοιπόν, αυτό πρέπει να είναι redstone, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, redstone είναι. Okay, μας περιμένει το φιλεράκι. Κανένα άλλο φιλεράκι από εδώ? Όχι. Εσύ φίλε μου. Ας μπλοκάρουμε λίγο το δρόμο. Okay. Αυτό δεν ήταν και πολύ έξυπνο. Okay. Το ξεφορτωθήκαμε. Για να δούμε τώρα πως ξεφορτωθούμε από το νερό. Okay, πιστεύω ότι τελείωσε. Λοιπόν, για να δούμε. Βρήκαμε το φως μας επιτέλους. Και έχουμε λίγο χρυσό. Ας μαζέψουμε τώρα ένα redstone. Πού! Αλήθεια, πλάκα μας κάνει. Οκ, okay. Και τώρα ας κλείσουμε τον εαυτό μας σε ένα κουτί. Για να φτιάξουμε την επόμενη σκόνη μας. Ωραία, εσύ ενοχλείς. Ευτυχώς δεν είμαστε κλειστοφοβικοί. Λοιπόν, τι χρειαζόμαστε? Ένα σίδερο, ένα redstone. Και παίρνουμε αυτή τη σκόνη. Τη βάζουμε γύρω γύρω, 8 κομμάτια και πούντο. Και το ξυλάκι μας, το παλιό ξυλάκι μας, όχι καινούριο, στη μέση, και το αναβαθμίζουμε στη δεύτερη φάση του. Για να δούμε λίγο με αυτό μπορούμε να φτιάξουμε καμιά πανοπλία. Μπα. Δυστυχώς όχι. Όχι. Ναι, αλλά μου είναι ψηλό άχρηστο, γιατί βασικά κάτσε να δω τι μπορώ να κάνω με αυτό.
Για να δούμε. Πατώντας U παρεπιπτόντως, μπορείτε να δείτε που χρησιμεύουν τα αντικείμενα όταν δεν ξέρετε ή δεν θυμάστε κάτι. Ωραία, συνεχίζουμε λοιπόν. Βέλη, δεν έχω τόξο οπότε τα αφήνω εδώ. Για να πάμε προς τα πάνω, να μαζέψουμε και το χρυσάφι, αφού είμαστε, μιας που είμαστε εδώ. Okay. Δεν νομίζω να χρειαστούμε άλλο redstone, αλλά ας πάρουμε λίγο ακόμα. Ποτέ δεν κάνει κακό το redstone. Όπως σου λέω, πάντα έχω τόνους από αυτό και δεν ξέρω τι να το κάνω. Αλλά στο take it βρήκε χρησιμότητα. Λοιπόν, αυτό εδώ, το μαύρο που βλέπετε εκεί, προς τη μήνη νόμιζα ότι είναι διαμάντι. Αυτό εδώ, όχι το μαύρο. Τι έγινε παιδιά? Αυτό το μαύρο εκεί που βλέπετε δεν είναι κάρβουνο όπως είπα. Είναι... λέγεται Tungstone και έχει αξία όσο 2 διαμάντια. Και... πώς θα το πάρουμε από εκεί που είναι? Προσεκτικά φυσικά. Στην ουσία αυτό εδώ το πέτρωμα είναι αρκετά σπάνιο. Προς το παρόν δεν έχει κάποια χρησιμότητα από μόνο του σε κάποια συνταγή. Δεν νομίζω να χρειαζόμαστε χώμα. Απλά έχει μεγάλη αξία και θα το χρησιμοποιήσουμε αργότερα στα... για να τα ανταλλάξουμε με διάφορα άλλα αντικείμενα. Λοιπόν, και ας χρησιμοποιήσουμε τώρα το ξυλάκι μας. Το ξυλάκι μας, πατώντας το G, μπορούμε να αλλάξουμε την ακτίνα του. Όπως βλέπετε, πατάω και αλλάζει. Και θα το βάλουμε στα 16x3x3, για να δούμε προς ποια κατεύθυνση θα... Okay. Προς τα δω θα βρούμε και άλλο ένα, πώς το είπαμε, Tungsten Ore. Αυτό εδώ πέρα το μαύρο τέλος πάντων που μοιάζει με κάρβουνο. Ποτέ δεν μπορώ να αντισταθώ σε redstone. Και λίγο Nicolite. Μπα. Είχε ωραίο χρώμα όμως. Λοιπόν, ακολουθώντας, όπως βλέπετε, βρήκαμε το... μάλιστα, πολύ πράγμα, όχι αστεία. Πρώτη φορά βρίσκω 3 μαζί. Okay, για να δούμε παρακάτω. Δεν έχει διαμάντια. Ψάχνουμε 8.000. 8.000. Για... Όχι. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Όχι. Δεν επιβιώνω. Δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Πρόλαβα. Πολύ ένταση. Για να δούμε λίγο, ας σκεπαστούμε λίγο να γίνουμε καλά και μετά επιστρέφουμε στις ανασκαφές μας. Okay, βαρέθηκα να περιμένω. Είμαι αρκετά καλά πιστεύω να επιβιώσω. Πάμε για διαμάντια. Θα τα βρούμε που θα μας πάνε. Πόσο μακριά μπορεί να είναι? Λοιπόν, ξέρω ότι κάνω κύκλου σε ένα σημείο, αλλά δεν έχει και πολλά μέρη να πας. Έτσι κόντρα στον τοίχο γιατί... Λοιπόν, ας κατευθυνθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Okay. Για να δούμε προς τα δω τι έχει. Τίποτα. Και συνεχίζουμε. Τίποτα. Ακούω αγελάδες. Τίποτα. Οπ. Βρήκαμε. Προς τα εδώ. Όπως βλέπετε, 8.192.
Ακούω αράχνες και δεν θέλω να με ρίξουν στη λάβα. Ας συνεχίσουμε να σκάβουμε. Να είμαστε καλυμμένοι. Λοιπόν, θα βάλουμε μια πέτρα, όχι αυτή την πέτρα. Αυτή την πέτρα. Μια δάδα να βλέπουμε. Και ας ελέγξουμε πάλι. Πήγα κάπου λάθος. Προς το εδώ. Όχι. Προς το εδώ. Οπότε ας καλύψουμε αυτό. Okay. Και ας αρχίσουμε το σκάψιμο προς τα εδώ. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Λογικά κάποια στιγμή πρέπει να βρούμε διαμάντια. Λοιπόν, ας ελέγξουμε άλλη μία. Μπερδευτικό τώρα. Ας συνεχίσουμε το σκάψιμο. Πόσο βαθιά μπορεί να είναι. Είναι. Να τα. Και ναι, κυρίες και κύριοι, τα πρώτα μας διαμάντια. Ένα. Δύο. Τρία. Και δεν μπορούμε να τα πάρουμε. Τέσσερα και πέντε. Ακριβώς ο αριθμός που χρειαζόμαστε για να ξεκινήσουμε τα μαγικά μας. Τα λέω μαγικά κυριολεκτό. Θα δείτε ευθύς αμέσως τι εννοώ, τι θα ξεφορτωθούμε, ας τα κάνουμε όλα αυτά. Ωραία. Δεν πειράζει, μας φτάνει προς το παρόν, θα μαζέψουμε κι άλλο ξύλο όταν ανέβουμε πάνω. Τώρα ξεκινάω την ανάβαση. Βασικά πριν ξεκινήσω την ανάβαση να δείξω ένα τελευταίο πράγμα, όσο είμαστε εδώ. Είναι σχεδόν έτοιμο να σπάσει. Το παίρνουμε. Παίρνουμε τη σκόνη αυτή εδώ, τη δεύτερη που φτιάξαμε, και το ξαναφτιάχνουμε. Ορίστε, έτοιμο. Και τώρα ξεκινάω την ανάβαση προς τα πάνω. Και καλή τύχη να έχουμε να φτάσουμε. Μόλις ανέβω πάνω, συνεχίζουμε το βίντεο. Οκ, σχεδόν έφτασα. Ήταν λίγο ανακατωμένα εκεί κάτω μέχρι να βρούμε την επιστροφή. Δεν κάθομαι να ασχοληθώ με κανέναν σκελετό αυτή τη στιγμή. Από εδώ ελπίζω. Έχω τα διαμάντια πάνω μου, δεν μπορώ να χάνω το χρόνο μου και να ρισκάρω. Έλα. Και ναι, είδαμε το φως. Ανατριχιαστικό. Γεια σου ανατριχιαστική Αγελάδα. Είναι λίγο αλήθωρη μου φαίνεται. Ναι, είσαι. Λοιπόν, βλέπω όλα μας τα δέντρα μεγαλώσανε. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Ασχοληθούμε μετά με αυτά. Και πριν κλείσω για αυτό το επεισόδιο, θα σας κάνω μια ερώτηση εδώ πέρα. Ας αφήσουμε αυτό στην άκρη. Ποια από τις δύο πέτρες θα θέλατε να κάνω τους στίχους μου, με αυτήν ή με αυτήν? Αφήστε τα σχόλιά σας κάτω στα σχόλια προφανώς. Και αυτά, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.